Είστε έτοιμοι ρε! Γεια σας φίλοι μου, Γιώργος Καβαλός εδώ πίσω με ένα ακόμα βίντεο και βλέπετε το δεύτερο επεισόδιο από το Project House. Η αλήθεια είναι ότι έχει περάσει πάρα πολύ καιρό και δεν ήξερα καν αν θα συνεχιστεί αυτή η σειρά, να σας πω την αλήθεια, αλλά θα συνεχιστεί. Στο τελευταίο επεισόδιο είχαμε δει την κάναπεδάρα μας και την κρεβατάρα μας που είναι μέσα. Αυτές τις μέρες έχω αρκετό ελεύθερο χρόνο. Το τραβάω αυτό το βίντεο μέσα καλοκαιριού. Έχουν τελειώσει τα drops, ετοιμάζουμε τα χειμερινά. Έχουν τελειώσει τα βίντεο, ετοιμάζουμε τα χειμερινά. Είχα λίγο χρόνο να αφοσιωθώ στο σπίτι και επειδή ετοιμάζω πάρα πολλά projects και πάρα πολλά background, ήθελα να φτιάξω λίγο καλύτερα το σαλόνι. Είχα γενικά αυτή εδώ τη γωνία που τη θεωρούσα πολύ ανεκμετάλλευτη και αυτό το οποίο θα κάνω είναι ότι πήραμε νούμερο 1 ένα τραπέζι, πήραμε μια τραπεζαρία την οποία και θα τη χρησιμοποιώ για να τρώω με τους φίλους μου παράδειγμα και θα τα χρησιμοποιώ για βίντεο, για κάποια βίντεο που θα χρειαστεί, γιατί θα φτιάξω εδώ ένα background και θα βάλω έτσι ωραία πράγματα πάνω, βιβλία, μαλακιά, θα αφήνω τα κλειδιά μου και αυτά. Οπότε το ένα είναι αυτό, θα μπει εδώ. Νούμερο 2, ίσως μετακινήσουμε αυτό εδώ το πίνακα γιατί είναι λίγο στραβός, αλλά να σας πω κάτι φίλε. Ο πύρος της πίζας είναι ένα από τα μέρη στον κόσμο με τις μεγαλύτερες επισκεψιμότητες κάθε μέρα, επειδή έγινε ένα λάθος στο πώς έκατσε και ήταν στραβός. Δηλαδή, ποιος είμαι εγώ να ισιώσω αυτό το πίνακα. Πήραμε καρέκλες. Ωραία. Επίσης πήραμε ένα χαλί. Επειδή είναι πολύ ενιαίος χώρος, θέλεις λίγο κάτι να νιώθεις λίγο χουχουλιάρικα, να νιώθεις ότι ξέρω και είναι η κουζίνα και εδώ είναι το καθιστικό. Οπότε πήρα ένα μπαντάνα χαλί γκρι για να το βάλω. Να πούμε ότι έχω φτιάξει λίγο και αυτή τη γωνία. Έχω πάρει κάποια φυτά, έχω πάρει αυτό εδώ το ωραίο φωτιστικό, μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχω πάρει εδώ το Παρθενώνα από ένα μπαζάρι. Έχω εδώ τα Rick Owens, έχω εδώ τα γάντια μου. Η αλήθεια είναι ότι ο στόχος μου για αυτό το σπίτι είναι να είναι πιο πολύ σπίτι παρά να είναι σαν Airbnb, καταλάβατε. Οπότε γι' αυτό και έχω αφήσει εκεί τα γάντια, γι' αυτό και το τραπέζι είναι έτσι. By the way, αυτό το τραπέζι δεν είναι καλά, βλέπετε ρε φίλε, θα αλλάξει. Έχει περάσει πολλά, στην αρχή ήταν καφέ, μετά το βάψα λευκό, μετά το πέρασα αυτοκόλλητο. Έχει περάσει πολλά, θα αλλάχτε, έχω παραγγείλει άλλο. Και επειδή πήγε πολύ καλά αυτό, είπα το τραπέζι τηλεόρασης μου αρέσει πολύ, απλά το θεωρώ λίγο boring. Οπότε είπα να το βάλω ένα κοκκινάκι ρε φίλε. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι κιτσιά, αλλά... You are next. You are next. Κοιτάει το τραπέζι αυτό και υδρώνει σε φάση fuck. Λοιπόν, επίσης πήραμε κάποια καινούργια μεγάλα ράφια για μέσα να βάλουμε στην damage, να βάζουμε τα ρούχα. Είναι 2, δεν χώραγαν άλλο ρε φίλε στο αμάξι, σίγουρα θα χρειαστώ άλλα 2. Και κλείνοντας, έχω πάρει αυτά εδώ τα κάδρα, τα οποία ένα παιδί που θα βάλω το Instagram του εδώ μου ετοιμάζει κάποια κάδρα αφιερωμένα σε μένα στην πορεία μου στο YouTube. Δηλαδή, παράδειγμα, αυτό θα έχει ρε φίλε το How much is your outfit, ένα κάδρο από αυτό. Αυτό θα έχει τα project car, αυτό θα έχει τα βίντεο με τον Κοντρίνι. Δεν ξέρω, μου το έχει ετοιμάσει η έκπληξη, αλλά θα είναι αφιερωμένα σε μένα. Και το θεωρώ έτσι κάτι ωραίο. Δεν θα ήθελα να βάλω κάτι τέτοιο στο σαλόνι. Θέλω να είναι ένας χώρος που αράζω, αλλά όταν μπαίνεις στο διάδρομο και πας να μπεις στο damage room, είναι ωραίο να σκάνω αυτά, καταλάβατε. Αυτά είναι απλά θέλουν λίγο συναρμολόγηση, πάμε λίγο να τα φτιάξουμε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε λεντοτενίες και θα βάλω σε όλο αυτό το κάτω μέρος. Επίσης θα ισιώσω επιτέλους τον πίνακα. Λέω να μην του αλλάξω θέση και απλά να προσθέσω κάτι ακόμα μικρό εκεί πέρα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε σιγά σιγά τη λεντοτενία. Γεια σας μάγκες μου! Σήμερα θα πακετάρουμε για να φύγουμε ουσιαστικά τις προτελευταίες διακοπές, δεν ξέρω. Για όσους με ξέρετε από παλιά, εγώ είμαι από την Κρήτη, οπότε σήμερα θα πάρω όλους τους Αθηνέζους φίλους μου και θα τους πάω στα αγαπημένα μου μέρη στην Κρήτη. Συγκεκριμένα θα τους πάω Χερσόνησο Κρέτ, το καλύτερο μέρος στον κόσμο, και θα τους πάω στο Ρέθινο που εκεί σπούδαζα. Εννοείται θα πάμε με πολύ διαφορετικό mindset και situation από όταν ήμασταν παλιά, και αυτό είναι βέβαια και το ωραίο. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πακετάρουμε, θα φύγουμε με καράβι γιατί θα φορτώσουμε το μπέντζο. Τάρουμε να τα έχουμε έτοιμα τώρα, μην είμαστε τελευταία στιγμή, ψιλοκαταλάβατε. Σε αυτό το σημείο να σας δείξω το Damage Duffel Bag, δερματίνη κάτω, ύφασμα μπροστά, άλλο ένα Damage logo εδώ και το πιο swag απ' όλα, European Mad Balkan Way. Πραγματικά είναι όσο τόσο χρειάζεται. Επειδή γενικά μου αρέσει να ταξιδεύω light, πάντα ρε φίλε, ακόμα και το χειμώνα, μου αρέσει να παίρνω ή μια μικρή βαλίτσα ή ένα μικρό σάκου βαγιάζ. Και αυτό είναι ό,τι πρέπει, και επειδή ρε παιδιά, έψαχνα να πάρω σάκου βαγιάζ και δεν έβρισκα ρε φίλε. Δηλαδή, τι να δώσεις 2 και 3 χιλιάρικα για να πάρεις designer. Το να πάρεις spray ground το θεωρώ πλέον εντάξει, lame, ok, είχαν το χρόνο τους, είχαν το hype τους, αλλά τέλος ρε φίλε. Και μετά τι να πάρω The North Face, ξέρω εγώ, για να δώσω 150 ευρώ. Ωραία. Και απλά έφτιαξα ένα damage. Οπότε πάμε να πακετάρουμε, να δούμε τι θα πάρουμε. Αυτά. Let's go.
Έχω πάρει για πρώτη φορά στη ζωή μου ένα λευκό τζιν. Πρώτη φορά βασικά βρήκα λευκό τζιν να μου κάνει, οπότε το πήρα και τα έξερα νησάκι ψιλοκαταλάβατε. Και σίγουρα θα πάρω αυτή εδώ την Casablanca t-shirt που λέει Casa Sport, είναι πολύ καλή ποιότητα, σχεδόν σαν Damaged και επίσης μ' αρέσει, είναι medium. Θα πάρω το Damaged Royal Set, το οποίο γενικά είναι top set για να το βάλεις και να μην πρέπει να σκεφτείς πολύ τι θα βάλεις. Set πάνω κάτω, το shorts είναι τέλειο, βάζεις και ένα sneaker και είσαι perfect. Από τα κυριλέ μας θα πάρω Zara Polo Shirt με ένα πολύ έτσι ιδιαίτερο ύφασμα, σαν να έχει κόμπους είναι, αλλά Zara πλεκτό πουκάμισο και πάλι Zara Polo, το οποίο είναι ribbed, δηλαδή το ύφασμα έχει γραμμές. Αυτά ξέρετε, με λευκά τζιν, με μια βερμούδα, αν θες να πας κάπου πιο κυριλέ θα είναι ωραία. Από ποδοσφαιρικές εμφανίσεις, επειδή στη Μύκονο πήρα τις άλλες δύο, θα πάρω μόνο αυτή την Manchester United που έχω να τη βάλω και καιρό, Lacoste μπλούζα έτσι μαύρη, Supreme Hanes μπλούζα μαύρη και Damaged I make my own money. Λοιπόν, από αξεσουάρ, Louis Vuitton κολόνια, απαραίτητο. Armani κολόνια για τα πρωινά. Καζάλ γυαλιά, γιατί τα καρτιέ τα πούλησα. Gucci καπέλο OG και αυτό εδώ για να κάνουμε έτσι λίγο διαφορά. Και δεν θα μπορούσα να ξεχάσω το Rolex, όπου έχουμε και επίσημα Damaged watch case. Δύο basic βερμούδες, καθώς και αυτή εδώ την πράσινη Cortez. Και αν μου μείνει χώρος, θα πάρω και αυτό εδώ να παίξω φώτο. Αν μου μείνει χώρος, δεν θα στάζω. Λοιπόν, επειδή έχω μαζέψει πάρα πολλά ρούχα, αλλά έχω εμπιστοσύνη στο bag, πάμε να τα βάλουμε να δούμε. Ο Θεός μαζί μας και το Damaged Stuff. Αυτά για τώρα, μάγκες. Θα πάω να πλύνω λίγο το αμάξι, να το τεντώσω για να το βάλω στο καράβι, να είμαστε κυριλές στην Κρήτη και τα λέμε σε λίγα λεπτάκια. Για να δείτε, μάγκες, τώρα τη φάση. Φεύγω σε 2 ώρες για Κρήτη και γυρίσαμε εδώ 2 βίντεο με το βιντεάκι. Κάναμε ένα haul και ένα βίντεο για το Rolex, το οποίο πιθανό να το έχετε δει. Διπλό μεροκάματο λίγο πριν πήγε για διακοπές, δεν σταματάει να δουλεύει, δεν σταματάει. Έτσι. Μου φτιάξε και εδώ τις ρυθμίσεις, ελπίζω να με βλέπετε πιο ωραίο τώρα, Μάγκες, μπήκαμε καράβι, μόλις φάγαμε, γίνεται της p***νας, χαμός, στο καράβι, πραγματικά χαμός. Είμαστε τώρα στο εστιατόριο, έφαγα ένα μπιφτέκι με πατάτες. Τα λέμε το πρωί στην Κρήτη, θα είμαστε άϊπνοι, ψιλοκατάλαβες, αλλά it is what it is. Μάγκες, τρομερή ταλαιπωρία. Έχω να ταξιδέψω ακριβώς 1 χρόνο με καράβι. Ο μόνος λόγος είναι το αυτοκίνητο. Οι φίλοι μου είναι νεκροί, δεν έχουμε κοιμηθεί. Θα πάμε στο πατρικό μου να κοιμηθούμε λίγο στο hood. Και το check-in ανήκει 2 η ώρα. Οπότε θα τα πούμε εκεί, ρε φίλε. Τουλάχιστον μπλούζα γαμμά, ρε φίλε. Αυτά, αλλά γενικά πολύ ταλαιπωρία, μάγκες. Αποφύγετε το το καράβι, αν μπορείτε. Γεια σας, παιδιά. Σήμερα θα δείξω εδώ στους φίλους μου ότι πήρα 250 ευρώ στο τσάκι. Ζωνάκι. Έλα. Σ' αρέσει το τσάκι μου. Σταύρο, βαθμολογία, μακαρόνια με κοιμά της μαμάς μου. 11 στο 10. Κριτικό μακαρόνι με κοιμά. Εντάξει, εσύ ρε φίλε, σε έχουμε δάσει πολλές φορές. Με ζητάει, οπότε τη βαθμολογία μου την ξέρω. Δεν κάνεις μωρέ, δεν τρως τα φαΐ μας. Τι να κάνω μπρε, δεν περνάω ρε κοπέλα. Μόλις κάναμε touchdown στο πρώτο σπίτι. Είναι αυτό που περιμέναμε να είναι. Λοιπόν, πάμε να σας το δείξω. Μπαίνεις μέσα και έχει αυτή εδώ τη θέα. Ένα τεράστιο μπαλκόνι που δεν ξέρω, θα σας βγάλω μετά. Τηλεόραση, τζάκι, απεριόριστη θέα, τεράστιο καναπέ εδώ. Αράζει το γκάν. Ρε φίλε, τα πιο πολλά vibes είναι εδώ το βράδυ και θα τρώμε γύρους, ρε φίλε. Κουζίνα και μικρό μπάνιο. Πρώτο δωμάτιο. Δεύτερο μπάνιο εδώ, μάρμαρα, ισταγκραμμικά, ψιλοκαταλάβατε. Τρίτο δωμάτιο. Δεύτερο δωμάτιο βασικά και τρίτο δωμάτιο. Εγώ λογικά θα μείνω εδώ ή εδώ, θα δούμε. Αυτά. Πάμε να σας δείξω και το έξω. Και αυτή εδώ είναι η θέα μας. Τραπέζι και πάμε να βγάλω τα πράγματα από το Damaged Duffel και να τα βάλω εκεί που πρέπει για να μην ζαρώνουν. Βέβαια θα πρέπει να τα ξαναπακετάρω σε λίγες μέρες, αλλά κλαίμα είναι. Αυτό είναι το που κάνουμε στο ψουέλα. Το πόλο. Πάμε να κάνουμε
Supermarket Hall διακοπών, το οποίο νομίζω ότι είναι μία από τις πιο ευχάριστες διαδικασίες όταν πας διακοπές, ρε φίλε. Λοιπόν, νούμερο 1, αντιλιακό για εμάς τα white boys, οδοντόκρεμα, οδοντόβουρτσο και 3 λάκτα μπρούκι. Μπρουκί, θα φας 9 χιλιοστά. Λοιπόν, αυτά εδώ δοκιμάστε τα, είναι τα αγαπημένα μου μπισκότα. Μπισκότα βρώμης με γέμιση γιαουρτιού. Ακούγεται λίγο περίεργο, δεν ακούγεται τόσο ωραίο, αλλά είναι τέλεια. Και πήρα και αυτά εδώ τα chips που είναι σαν αυτά που έχει στο κινέζικο, θα τα δοκιμάσω και θα σας πω αργότερα. 6,5 εκατοστάρικα, 4 προϊόντα. Να κάνουμε ένα outfit check λίγο. Balenciaga Runners 2022, A6 colorway, το multicolor, 940. Dama Set, Royal Shorts, OG logo, πομάδα φίλου, τσάμπα και 12. You know. Πάμε να πιούμε τώρα ποτάκια μας, να φάμε τα φαγητάκια μας. Let's go, μπείτε μέσα. Έχουμε έρθει Beachcomber στο καλύτερο εστιατόριο σε όλα αυτά τα μέρη να φάμε. Έχουμε πάρει ορεκτικά και τώρα περιμένουμε τα κυρίως. Λοιπόν, εγώ πήρα Black Angus με πουρέ και σπαράγγια. Εδώ ο φίλος μου πήρε πένες κοτόπουλο, εδώ κοτόπουλο κάτι ωραίο. Αυτό είναι μάγουλο, μοσχαρίσιο με ριζότο. Για να κάνουμε ένα try να δούμε. Αυτό. Πήρα σφουλάκι κοτόπουλο που κάνει 17 ευρώ. 9,3 στα 10. Τόσο καλό ή το κάνεις για το βίντεο? Πολύ καλό ρε φίλε. Άγω 8,5 στα 10. Αλλά επειδή ρε φίλε εδώ πέρα αυτό το έχει πάει στο LA. 9,5 ρε φίλε. Λίγο. Λοιπόν, λακώστη για πάνω. Nike σορτσάκι το οποίο μόλις πλύναμε. Άλλο flex να πλύνεις τα ρούχα σου στο Airbnb, άλλο flex. Καπέλο, νιουέρα, γιατί θέλουμε fucking κούρεμα. Και από κάτω θα βάλω τα 6. Α, όχι ρε, τα Balenci μου είναι. Yo, τρίτη μέρα διακοπών, κάναμε check out από τη Χερσόνησο. Για κάποιο λόγο η βίλα στο Ρέθυμνο λέει ότι θα ανοίξει το check-in στις 4. Άμα είναι ρε φίλα μην πηγαίνουμε και καθόλου. Ωραία, μας διώχνουμε 10 ώρα το πρωί, ανοίγει 4. Άμα είναι ρε φίλα μην πηγαίνουμε και καθόλου. Anyway, πλύναμε τα μάξι. Σήμερα δεν έχει πολύ καλό καιρό, αλλά it is what it is. Θα πάμε θάλασσα και μετά θα πάμε να κάνουμε check out στο σπίτι. Touchdown Ρέθυμνο. Έχουμε παρκάρει εκεί και έχουμε κάτσει να φάμε φράουλες και περιμένουμε το φαγητό. Λοιπόν, εγώ πήρα ένα Egg Benedict, ο αδερφός μου εδώ πήρε ένα πρωινό με 15.000 πράγματα. Μάγκες, μόλις κάναμε check-in στο δεύτερο σπίτι. Πιστεύαμε ότι δεν θα είναι τόσο ωραίο, αλλά εν τέλει είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να σας το δείξω. Εδώ έχει τραπεζαρία, καινούργια κουζίνα. Αυτά εδώ ανοίγουν, αλλά τώρα κάνει ζέστο, οπότε δεν θα τα ανοίξουμε. Κουζίνα εδώ να μαγειρέψουμε μια καρμπονάρα σήμερα το βράδυ, Εδώ είναι το main era, κρεβάτι, τηλεόραση. Εδώ θα κοιμηθώ εγώ. Έχει και closet. Εδώ είναι η μπανιάρα, μπάνιο και ριλέ, μάρμαρα, τουαλέτα, τα πάντα. Πας και στο τρίτο. Θα σας πάω και στο τρίτο. Λοιπόν, εδώ ανεβαίνουμε, εδώ είναι ένα άλλο κρεβάτι με blackout κουρτίνες. Εδώ είναι ένα γραφείο. Εδώ είναι επίσης ένα WC και όλο το σως, μάγκες, είναι πάνω. Πάμε να σας δείξουμε. Θα μπούμε σε λίγο. Είναι Θεόλη παλιά πόλη. Τα παιδιά μάγκες πήγαν θάλασσα. Εγώ μάλλον αρρώστησα. Έχω κάτι στο Airbnb. Να σας πω την αλήθεια, καλύτερα περνάω ρε φίλε. Είναι κακό, αλλά ρε φίλε, όταν νοικιάζεις τέτοια σπίτια, δεν με νοιάζει να πάω στη θάλασσα ρε φίλε. Θέλω να κάτσω στη σπιταρόνα. Έχω βάλει jazz, έβλεπα μια συνέντευξη του Sinboy. Άνοιξε το Mac, έκανα δουλειά, οπότε έχω κάτσει. Το καλό είναι ότι θα μαγειρέψουμε στην κουζινάρα. Λογικά τα παιδιά έχουν πάρει καρμπονάρα, οπότε εγώ τώρα θα βρω τα κουζινικά. Και εδώ ψιλοκατάλαβες, να βάλω νερό να ζεσταίνεται. Να το. Μάγκες, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι ακολουθεί χορηγούμενο βίντεο για καζίνο. Να σας πω ότι ο τζόγος είναι κάτι πάρα πολύ εθιστικό και ότι παίζετε με τη δική σας ευθύνη. Αν ποτέ ονειρευτήκατε
ένα τεράστιο win. Ενώ είστε με τις πιτζάμες σας, ενώ είστε στον καναπέ σας και αράζετε, η Leonbet είναι εδώ για σας. Στη Leonbet μπορεί να κερδίσεις από τον καναπέ σου, από την καρέκλα σου, από το γραφείο σου, από όπου και να αράζεις, με όποιον και να αράζεις, με την παρέα σου μόνος, οτιδήποτε. Παίρνω το κινητό μου και πάμε να παίξουμε μαζί. Αν θέλετε κι εσείς να παίξετε με μπόνους έως 1.500 ευρώ σε κάθε κατάθεση, θα υπάρχει το link μου κάτω στην περιγραφή για να μπείτε να παίξετε στη Leon. Υπενθυμίζω ότι ο τζόγος είναι κάτι πάρα πολύ εθιστικός και παίζεται με δική σας ευθύνη. Εγώ θα αράξω λίγο τώρα και πάμε να συνεχίσουμε με το υπόλοιπο ATH Diaries. Καλημέρα μάγκες. Τι σας έχω πει? Να πλένετε τα δόντια σας. Οπότε πάμε να τα πλύνουμε. Σήμερα το ATH Diaries θα κλείσει δείχνοντάς σας 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα. Λοιπόν, μόλις έχω ξυπνήσει, αυτό το βίντεο το έχω κάνει πολύ διάσπαρτα, αλλά έτσι μου αρέσει. Θέλω να σας δείξω κάποια ποδοσφαιρικά jerseys. Αποφάσισα να κάνω συλλογή από ποδοσφαιρικά jerseys, ρε φίλε, για όσο κρατήσει αυτό. Και πήρα τη συγκεκριμένη περσινή εμφάνιση της Manchester United. Μ' αρέσει πάρα πολύ που έχει τον Γιακά και που ο Γιακάς έχει αυτά τα σχεδιάκια. Είναι κόκκινη, έχει Team Viewer σαν χορηγό και είναι από την Adidas. Δυστυχώς την είχε μόνο, βασικά θα σας πω, είχα ξαναπάει σε αυτό το μαγαζί και τα είχε μόνο 3XL. Και ξαναπήγα χτες και είχε και ένα medium, μάλλον ήταν επιστροφή και το πήρα κατευθείαν. Τη βάλω τώρα να δείτε πως κάει. Εντάξει, έχουμε καταφέρει, ρε φίλε, να μπαίνουμε στο medium, οπότε αυτό είναι κάτι πολύ καλό. Λοιπόν, αυτή είναι, εντάξει, μου κάθεται αρκετά tight, πρέπει λίγο να ρουφάω, αλλά it's ok. Κάθεται έτσι, μου αρέσει πάρα πολύ. Στη συνέχεια πήρα αυτή εδώ της Γερμανίας για να σας την κάνω giveaway. Την έχετε ξαναδεί, αλλά την έχω κάνει giveaway λογικά ήδη σε ένα haul. Κλείνοντας για τα ποδοσφαιρικά, βρήκα και αυτή την περσινή της Juventus. Έχει Jeep 4x4 χορηγό, το καινούριο σήμα της Juventus που εντάξει δεν είναι ωραίο, ρε φίλε. Πίσω δεν έχει τίποτα. Το μόνο που με χαλάει είναι αυτός ο κακός Γιακάς, ρε φίλε. Πάντως μέσα λέει ότι είναι anniversary 10 years home. Αυτή εδώ είναι, είμαι λίγο σαν να δουλεύω στα Foot Locker. Παρ' όλα αυτά ξέρω ότι αν τα βάλουμε ένα καλό outfit θα κάθεται ωραία. Και χρειαζόμουν για τη γυμναστική ένα sneaker, γιατί όπως μπορείτε να δείτε έχω Balenciaga, Louis Vuitton, Prada, Sui Coach, αλλά δεν είχα κάτι για το gym και είναι πολύ σπαστικό, ρε φίλε. Μια φορά πήγα για περπάτημα με τα Balenciaga και μάτωσαν οι αστράγαλοι μου. Οπότε βρήκα σε προσφορά αυτό εδώ το Adidas sneaker και θα μου πείτε γιατί πήρες Adidas. Θα σας πω, έκανε 45 ευρώ μόνο. Μου άρεσε πάρα πολύ το colorway, ότι ήταν έτσι τζαμαϊκάνο, πράσινο, κίτρινο, πορτοκαλί εδώ. Δεν είναι boost, είχε και boost, ultra boost με ένα εκατοστάρικο. Παρ' όλα αυτά δεν θα έδινε 100 ευρώ τώρα για Adidas. Αλλά αυτό για 45 ευρώ κάνει τη δουλειά του. Το δοκίμασα χτες, πήγα για τρέξιμο. Εντάξει, δεν είναι ό,τι πιο άνετο, ρε φίλε. Δεν είναι wow, αλλά για γυμναστική είναι ό,τι πρέπει και θα το ροκάρω αρκετά για τρέξιμο, γυμναστική και τέτοια. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Έχω να σας δείξω ακόμα 1, 2, 3 πραγματάκια. Λοιπόν, σε λίγες μέρες, βασικά όταν θα βλέπετε σε αυτό το βίντεο πιθανόν και να έχει γίνει, είναι το Damage Event και έχω υποσχεθεί δωρεάν κάπρισαν σε όλους. Το αστείο είναι ότι αυτό το event ήταν προγραμματισμένο να γίνει τον Ιούνιο. Παρ' όλα αυτά δεν μου βγήκε και είπα ότι θα το κάνω το Σεπτέμβριο. Οπότε εγώ είχα παραγγείλει τα κάπρισαν. Είχα παραγγείλει πάρα πολλά κάπρισαν. 300 κάπρισαν. Και κατέληξα να τα πιούνε οι φίλοι μου. Και συγκεκριμένα όταν κάνα τα πακέτα της Damage, παιδιά. 10 πακέτα πίνανε ένα χειμώνα. Οπότε χρειάστηκε τώρα να τα ξαναπάρω. Και το κακό είναι ότι τα τελείωσα από αυτό το plug που έχω. Και απλά περιμένω νέες παραλαβές. Και μου έστειλαν ό,τι είχαν. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, κεράσι, θα έχουν μέσα 10, νούμερο 1. Νούμερο 2, φρούτο του δάσους, λέγεται Monster Alarm. Ρε γάμο, το είχαν και τις καινούργιες συσκευασίες, αλλά ήταν sold out και μου είπαν ότι θα μου στείλουν. Μου έβαλαν για αυτό το δώρο. Μάγκες, δείτε το Satisfying. Αλλά χάσε. 3, 4, 5. Και τώρα έχουμε το καλύτερο part από τα ATH Diaries ή τουλάχιστον το αγαπημένο σας. Θα σας δείξω τι θα πουληθεί σήμερα στο Cloudplug. Αυτό εδώ το multicolor deadstock με τα καρτελάκια Lacoste sweatshirt. Λόγο εδώ, κροκόδιλος εδώ, πράσινο, κίτρινο, navy, κόκκινο. Ίσως μπορεί και να το φόραγα, δεν ξέρω, αλλά σίγουρα κάποιος από εσάς θα το λατρέψει. Μαύρο basic t-shirt από τη Lacoste. Το έχω και εγώ σε large, αυτό είναι medium, είναι αρκετά tight. Νομίζω είναι το αγαπημένο μου t-shirt.
concept, απλά το βάζω με ένα μαύρο σορτσάκι και είμαι fresh as fuck. Νούμερο small, επιτέλους μάγκες, έχω πάρα πολλά παράπονα στο Cloudblack ότι δεν πουλάω small και τέτοια. Αυτό εδώ είναι ένα Lacoste grey ποντική, έτσι, το χρώμα του graffiti hoodie με το logo τον κροκόδιλο. Πιστεύω θα το φλιπάρω στα 70 ευρώ, το retail του είναι 95, κάτι τέτοιο, οπότε ακόμα καλύτερες τιμές. Κάτι το οποίο σκέφτομαι να κρατήσω, είναι πολύ ωραίο ρε φίλε, αλλά απ' την άλλη έχω πάρα πολλά. Είναι αυτό εδώ το Sergio Tassini track pant, είναι λευκό, αλλά όταν λέμε λευκό μάγκες, είναι λευκό ρε φίλε, όχι μαλακές. Ξέρω, μπορεί και να το κρατήσω, θα δω. Έχει στο πλάι τα stripes, κόκκινο navy, απλά είναι πολύ λευκό μάγκες, είναι πολύ λευκό. Είναι στα ελιά. Όσοι θυμάστε τα παλιά vlogs πριν μετακομίσω Αθήνα που είχα ένα Lacoste τέτοιο trackpant λευκό, αλλά το είχα πουλήσει, που το είχα βάλει σε ένα vlog. Όσοι το θυμάστε αυτό είστε big men. Και κάτι άλλο που μάλλον θα κρατήσω, αλλά μπορεί και να μην το κρατήσω, δεν ξέρω. Μάγεις, κάθε φορά αυτό συμβαίνει με το Cloudblack. Είναι αυτό εδώ το Fire Pink Lacoste set. Πολύ χοντρό, πολύ καλής ποιότητας. Είναι baby pink, μεγάλος κροκόδιλος εδώ, μικρός κροκόδιλος πίσω και από πάνω έχει αυτό το half zip. Στο half zip sweatshirt. Αυτά. Μαγκές, πάμε να κάνουμε τώρα unboxing. Αυτό εδώ το τραπέζι που μόλις πήρα. Γεια σας φίλοι μου, όπως μπορείτε να δείτε πίσω μου είναι το Green Goblin. Τελευταία φορά που έκανα car project ήταν περίπου πριν 3 μήνες, 4. Είχαμε αλλάξει ζάντες εδώ στον Ελαστικά Αλέξανδρος και είχαμε αλλάξει και χρώμα, το είχαμε κάνει wrap και είχαμε βάλει αυτό το πέρλακι Παρισί. Λοιπόν, με τις ζάντες όλα καλά, πέρα ότι τις είχατε σχολιάσει πάρα πολύ, όχι και τόσο θετικά, παρόλα αυτά εμάς μας άρεσαν. Αποφασίσαμε ότι πέρα το ότι μου αρέσει πάρα πολύ το σχέδιο, ότι λόγω του ότι ήταν 18 ήταν λίγο μικρές. Οπότε θέλαμε κάτι μεγαλύτερο, να σας πω την αλήθεια, σε 20 για αυτό εδώ το αμάξι. Έχω έρθει λοιπόν εδώ, στον Αλέξανδρο. Καλησπέρα Αλέξανδρε. Γεια σου Γιώργο, γεια σας φίλοι του Γιώργου. Έχετε κάτι δυνατό και το ξέρει μόνο ο Γιώργος. Λοιπόν, να πούμε ότι έχουμε επιλέξει ζάντες. Ανάμεσα στις επιλογές που είχαμε, μου άρεσε πάρα πολύ, θα σας το πω κατευθείαν, μια Brabus ζάντα, η οποία λέγεται Brabus Cineblock, Monoblock Z και θα τις δείτε Platinum Edition, ωραία. Αυτά, πώς το βλέπεις το αυτοκίνητο? Το αυτοκίνητο άλλαξε από τη μέρα που το έφερες, ήταν λευκό, το έκανες, είπες να κάνεις κάτι διαφορετικό. Πάρα πολύ ωραία η πέρλα που φαίνεται στο αυτοκίνητο, χρυσαφίζει, είναι πράσινο, είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι κάτι ο Γιώργος Κάβαλος. Σαν τον BMW. Δείτε εδώ μάγκες πως είναι, όλο τέντο το είναι, πάντα όταν είναι φουσκωμένο εδώ είναι πιο ωραίο ρε. Απλά όπως μπορείτε να δείτε και τώρα τις ζάντες που είναι σηκωμένες, είναι μικρές μπροστά στο αυτοκίνητο. Δεν πειράζει, κάναμε τη φάση μας και ώρα να βάλουμε την 20 ασύμμετρη μπρος πίσω. Θα σας πω ένα mini story time. Τις προάλλες με παίρνει ο Τόκελ, έχει πάρει ένα S600 του 1995 αν δεν κάνω λάθος και ήθελε να το κάνει όπως πρέπει να το κάνει. Ωραία φημέ, να του βάλει μια ωραία ζάντα, νίκελ κτλ. Έχουμε εδώ λοιπόν να σας δείξω τη ζάντα που θα βάλει ο Τόκελ στο S600, η οποία είναι μία από τις αγαπημένες μου ζάντες. Είναι αυθεντική Maybach. Δυστυχώς η αξία της είναι άνω των 5.000 ευρώ. Εγώ δεν μπορώ να τη βάλω, αλλά ο Τόκελ μπορεί, οπότε την έχουμε εδώ και θα σας τη δείξουμε. Παιδιά, δείτε ζάντα. Είναι μια ζάντα η οποία πρέπει να είναι μοναδική ζάντα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή που κυκλοφορεί σε αυτό το σχέδιο. Παιδευτήκαμε να τη βρούμε πάρα πολύ, γιατί μετράγαμε τα offset, μετράγαμε όλα τα στοιχεία του αυτοκίνητου ώστε να μην έχουμε πρόβλημα. Εν τέλει κάνει και είναι φοβερή. Είναι από τις πιο ωραίες ζάντες που έχω δει. Όπως πρέπει να είναι όλοι νίκελ, όλοι καθρέφτης. Τέτοιες ζάντες, να σου πω κάτι, τις έχω δει εγώ σε αυτοκίνητα στη Γερμανία, στο Nürburgring που είχα πάει για σεμινάρια με την εταιρεία που κάνουμε εδώ. Υπήρχαν στα Bentley, στα Maybach, στα Mercedes. Στα S-Class. Ναι, ό,τι πιο κυριλή αυτοκίνητο φοράει για αυτά τα πράγματα. Ξεφεύγει όλο το ταμπού από την Ελλάδα στο ότι να βάλουμε μια ζάντα η οποία είναι όλη νίκελ, μια ζάντα η οποία είναι διαφορετική. Ναι, παιδιά, ταμπού πρέπει να σταματήσουν. Πρέπει να είμαστε μοναδικοί. Γι' αυτό διαλέγω κάτι το μοναδικό. Στη συνέχεια του project θέλω να κάνω κάποια μικροπράγματα. Ένα πράγμα είναι να βάλω τα νίκελ, κάποια μικρά νίκελ τα οποία τα είχα βάλει, είχαν φύγει, δεν είχαν μπει καλά. Οπότε πρέπει να μπουν γιατί συμπληρώνουν πάρα πολύ τις γωνίες του αυτοκινήτου. Αυτό είναι το ένα. Νούμερο 2 είναι ότι οι πόρτες μέσα στο αυτοκίνητο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ, είναι λευκές. Οπότε πρέπει να διορθωθεί και αυτό. Μόλις γίνει αυτό, θέλω να βάλω οθόνη και γενικά μάγκες το είχα αφήσει λίγο το car project γιατί έτρεχα την damage και τα άλλα βίντεο με τα φαγητά και αυτά. Αλλά τώρα ρε φίλε, ζήλεψα από τον Τόκελ και είπα να ξαναβάλω το αμάξι μέσα. Σε αυτή τη version του αυτοκινήτου είχα βάλει μικρή ζάντα, μεγάλο καλό λάστιχο. Τώρα θα βάλουμε
τεράστια ζάντα και λεπτό λάστιχο. Πάμε να το κάνουμε unboxing και να τις δείτε. Να πω ότι εγώ θα τα δω πρώτη φορά. Λοιπόν, επειδή ο Γιώργος έχει ένα κόλλημα, θέλει να τα βλέπει πρώτη φορά όλα μπροστά στην κάμερα, την έχω κλειστεί. 8,5-20, 9,5-20, 39 offset, 512 με 66,6 αφαλό. Φοβερά τα στοιχεία αυτά για το εργαλείο. Ασύμμετρες. Ασύμμετρες πάντα, 9,5 και 8,5. Καπάκι Brabus μπροστά, το έχω. Brabus, αυτοκόλλητα πάνω, Platinum Edition, Brabus στο πλάι. Μιλάμε και το λάστιχο. Το λάστιχο πατάω, 2,35-30-20 μπροστά και 2,45-30-20. Μάγκες, το λάστιχο δείτε είναι ένα δάχτυλο. Φτιάχτε τους δρόμους, βγάλτε τις λακκούβες, θα έχουμε πρόβλημα εδώ. Έλα πάμε να τη δούμε. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Βλέπουμε την 8,5 τώρα. 8,5-20 με 39 offset, 512 καρέ, 66,6 Brabus. 1, 2, 3. Wow! Ρε φίλε. Μοναδική Τι παρέμβαση. είναι αυτό ρε φίλε. Μαύρο ζάντα, μαύρο γκλος με διαμαντάρισμα γύρω-γύρω. Έχει διπλό χιλάκι εδώ πέρα για full extra έτσι αισθητική. Επίσης, επειδή εμένα μου αρέσουν πολύ οι νίκελοι ζάντες, να πω ότι διάλεξα τη συγκεκριμένη και επειδή είναι μαύρη και επειδή είναι aggressive, αλλά επειδή έχει και πάρα πολλές νίκελ λεπτομέρειες, θα πηγαίνω με τις υπόλοιπες νίκελ του αυτοκίνητου. Δηλαδή, δεν θα έβαζα μια τέρμα μονόχρωμη. Αυτή μου αρέσει, έχει το Brabus, είναι όπως πρέπει να είναι. Αυτή είναι μπροστά ή πίσω? Αυτή είναι 8,5, είναι μπροστά. Η μπροστά. Η Είναι πίσω μπροστά, είναι λίγο. Η πίσω είναι πιο φαρδιά. Είναι... Και εδώ θα βγάλουμε μια φωτογραφία σαν την προηγούμενη, αλλά τώρα με τις Brabus. AMG Brabus στο τάμπλο μας. Τους λέω κάντε άκρη και τους παίζω τα φώτα. Επειδή είναι λεπτό το λάστιχο, τι συμβαίνει? Επειδή είναι λεπτό το λάστιχο, δεν έχει τη δυνατότητα να πάει το κομμάτι κάτω από το κόψιμο που έχει ζάντα για να. Σαν αποθήκη ας πούμε, που έχει για να περάσει το λάστιχο για να απλώσει μέσα. Τι κάνουμε τώρα, εμείς παιδευόμαστε. Αυτό πυροβολάει. Λοιπόν, μάγκες, τα λάστιχα μπήκανε. Ίσα-ίσα λιπάκι, μάγκες, δείτε πόσο έξω είναι. Μου θυμίζει BMW. Ωραία. Και σιγά-σιγά βγάζουμε παλιές ρόδες, βγάζουμε παλιές ζάντες και θα μπει το σωστό το πράγμα που έπρεπε να έχει μπει εδώ και καιρό. Δείτε εδώ το καινούριο και εδώ το παλιό. Είστε έτοιμοι ρε! Δείτε πως έχει σκάσει. Πόπο και το βλέπετε τώρα και βράδυ. Δείτε μάγκες, δείτε εδώ. Πω. Και πού να κατέβει ακόμα. Δείτε εδώ, δείτε εδώ. Πόσο την ήθελε την 20 ρε φίλε. Πόσο την ήθελε την 20 ρε φίλε. Πόσο την ήθελε. Πάμε να το κατεβάσουμε. Δείτε πόσο τεντωμένο είναι τώρα. Άλλαξε όλο το αυτοκίνητο. Ειδικά μάγκες στο μπροστά. Θα σας το δείξω και μέρα, αλλά δείτε εδώ πως κάει. Τώρα ναι ρε φίλε, τώρα ναι. Δείτε εδώ, spaceship. Οι ζάντες, η αντέρα είναι μέσα μαζί με τα P0 λάστιχα. Είναι 18, θα ψώσω τις διαστάσεις. Μπορεί να τις βρει στον Ελαστικά Αλέξανδρο. Λοιπόν, εγώ τώρα θα έρθω τη Δευτέρα για να χαμηλώσουμε λίγο το μπροστά. Θέλει λίγο χαμήλωμα. Πώς το βλέπεις τώρα πριν φύγω, πώς το βλέπεις το αμάξι? Άκου να σου πω τι γίνεται. Το αυτοκίνητο φαίνεται πιο μεγάλο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά φαίνεται πιο μεγάλο. Και πιο τεντωμένο. Άλλαξε όψη όλο. Το μόνο που έχω να πω αυτή τη στιγμή εγώ, κοιτάξτε με λίγο.